Γεια σας παιδιά, είμαι ο Στάθης και σήμερα παίζουμε Among Us μαζί με την παρέα. Δηλαδή η παρέα περιλαμβάνεται από τον Ninja 13 και τη Rainbow 18 και με 20 άλλους. Γι' αυτό ξεκινάμε τώρα, παρότι ότι είναι μόνο 12 άτομα. Με κανένα απολύτως πρόβλημα καθόλου. Και με 12 άτομα ξεκινάω. Λοιπόν, για να δούμε, θα πούνε τίποτα αυτοί. Ανοίγω και το μικρόφωνο τους για να δούμε τι θα πούνε. Δεν ακούγονται. Μακράνει να είμαι υπόστορ. Μακάρι. Υπόστορ! Λοιπόν, όλοι μακριά από τη Rainbow 18. Η χειρότερη παίχτηρα του κόσμου. Τώρα που είναι υπόστορ θα σε κυνηγήσει και θα σε κάνει με τα κρεμμυδάκια. Εδώ δεν μπορεί να εντοπίσει που βρίσκομαι. Θα με λες. σκοτώσει μάλιστα. Εδώ εγώ την έχω παιδέψει που είμαι. Την έχω. Λοιπόν, έχουν πεθάνει δύο και αναρωτιέμαι τι θα γίνει. Λοιπόν, τι θα κάνουμε, έχουμε πει εδώ και ένα χαλό στο chat και ας ρωτήσουμε με τα πιο απλά το skip vote, γιατί πιο απλά και λέει ότι εγώ το έκανα. Βέβαια θα πω εγώ για το skip vote, γιατί δεν νομίζω να θα πιστούν με απλές πληροφορίες. Anyway, εντάξει, clear είμαι. Δεν έχω και πολλά να φοβάμαι. Δεν με υποψιάστηκαν καθόλου. Κάτι πολύ καλό για καλό ξεκίνημα. Λοιπόν, τώρα τι θα κάνω, δεν έχω ιδέα. Λοιπόν, Νίτσα 13. Τι? Έλα λίγο μαζί μου, στο ψάρεμα. Λίσο, θα ψαρέψουμε. Ναι, έλα. Πού σε ρε φίλε. Δεν με σκοτώσεις. Όχι ρε, αφού δεν είμαι υπόστορ. Βασικά έλα, θα σου πω ένα μεσικό. Προχώρα. Φαίνεσαι. Προχώρα ρε. Φαίνεσαι ύποπτος. Φέρε εδώ, έλα. φαίνεσαι Έλα στην πιο- κουζίνα. Θα σου δώσω κανένα ψάρι. Λοιπόν, άκου τι θα Έχεις? κάνουμε. Είμαι υπόστορ. Θα σκοτώσουμε κάποιους. εγώ Θα να μου προτείνεις ποιον θα σκοτώσω. Εγώ είμαι engineer. Κατά ευκαιρία είμαι engineer. Λοιπόν, θα σκοτώσω εγώ Γιατί αυτόν. μπορεί να λέγεις συμμορφή. Ναι. Κατά ευκαιρία σκότωσε αυτόν. Το θέλω πάρα Ναι. Μου την έδινε. Λοιπόν, τι έγινε. Ωραία, Βίκτορε. Πάλι καλά. Και να είμαστε το 12 level. Ξεκινήσουμε. Κέρδισα, ναι! Ναι. Με ένα λιοντί gamer, δηλαδή το Στάθη. Λοιπόν, τώρα λέω να τους περιμένω να έρθουν και οι 15. Μέχρι τότε ας μιλήσουμε λίγο στους φίλους μας για να δούμε hello, να τους πούμε να χαρούν να μπουν στην ομάδα μας. Να παίξουμε λίγο τα παραδοσιακά μας τώρα, τα Among Us. Έχουμε και το Ninja 13, ο άλλος θα πεθάνει, εντάξει. Ας ξεκινήσω πάλι με 12. Δεν έχω πρόβλημα, εγώ. Εντάξει, 14, 15, εντάξει, τώρα 15 max. Πάμε να δούμε τι θα γίνει. Ας ελπίζουμε να μην γίνει καμία αναποδιά πάλι. Πήρε να γίνω υπόστρα αυτή τη φορά. Okay. Για να δούμε τι είμαστε. Για να δούμε, έλα γρήγορα. Έλα, τρέχαμε γκουσάκι. Πολύ παράξενο. Κρούμεντ. Κρούμουν κι εγώ σίγουρα. Engineer. Πόρε και οι τρεις τα ίδια πράγματα λοιπόν. Λοιπόν, θα μείνω μακριά λίγο από τον Ninja 13. Δεν ακούγεται και πολύ safe τώρα που το σκέφτομαι. Εγώ είδα τι. Ωραία, θα με κυνηγήσει. Αρχικά είναι ιδέα μου, έχει γίνει το skin. Έχει γίνει το skin της Rainbow 18 με ένα καπελάκι. Πράγμα λίγο αδιανόητο. Η κρίσαλη. Που είσαι? Τώρα εγώ φταίω να τον κοπανίσω. Σε πιάνει ο φίλος σου. Ωραία, με σκόρσε. Με αποκεφάλισε ρε. Ωραία, μπορεί να βάλω σπίδα κάπου. Έσω. Ωραίος και αυτός. Λοιπόν, φαντάζομαι και όσοι έχουμε ορίσει κανονισμούς να μην μπορούμε να πούμε και πολλά. Λοιπόν, ακούσει ποιος με σκόρσε. Είναι ένας δράκος που θυμίζει πάρα πολύ έναν Έλληνα YouTuber. Τώρα δεν ξέρω.
Με πέταξε. Το ότι σε πέταξε είναι το λιγότερο. Πάντως έχουμε... Ποιος λέτε να ήταν? Anyway, έχουμε μέσα το Ninja 13. Γι' αυτό και καθόμαστε. Καθόμαστε εδώ. Χωρίς κάποιο λόγο βάζω ασπίδα. Να, αυτός είναι ένα κουδάκι. Ωραία, ανοίγω το μικρόφωνο του καθαρά να τον ακούσουμε. Σύννεφα ρε. Γιατί, μπορείς να ακούγαμε τρομακτικός. Ποιος λέτε να είναι πραγματικός υπόστορ? Ωραία, Πάλι πέθανε. ωραία, 3 άτομα. Συνεχόμενα δεν πεθαίνουν. Λοιπόν, ξέρετε τι. Περιμένετε λοιπόν να... Λίγα άτομα έχουν μείνει. Ναι, ξέρετε τι. Θα αλλάξουμε λίγο παραστάσεις. Εγώ πάτε στο Lilith εκτός από τη Rainbow 18. Φτιάχνω ένα καινούριο επιμέρι να ξεκινήσουμε. Ωραία. Τον κωδικό σας τον δίνω να ξεκινήσετε. Και όσο αυτό θα σας μιλάει λίγο η Rainbow 18 γιατί το δικό μου μικρόφωνο θα το κλείσω να κάνω μερικά πραγματάκια. Εδώ, μέσα στο τέτοιο, να κοιτάξω μερικά και να σκεφτώ τι θα βάλω. Ή κάτσε βασικά να κάνω τέτοια. Ποιος νομίζεις που θα γίνει ο υπόστορ? Και γράψτε κάτω στα σχόλια ποιος πιστεύετε που θα κερδίσει. Ποιος θα τα καταφέρει να είναι υπόστορ και να μην τον καταλάβουμε. Ωραία λόγια, εντάξει. Λοιπόν, εγώ εντωμεταξύ πρέπει να περιμένω να συνδεθεί επίσης και ο Ninja 13. Και να μας βάλετε like, subscribe και τα λοιπά. Ναι. Εντωμεταξύ περιμένουμε. Θα ήθελα όπου να είναι και αυτός ξέρει, έχει μαγικά να ξέρει να μπαίνει στους κατάλληλους servers. Αχ, μπήκε και είναι πράσινος. Για πήγαινε ρε και φτιάξου λίγο ρε. Τι είναι αυτά? Άλλαξε χρώμα. Δεν μπορώ. Και τον έχω κλέψει το χρώμα. Για να δούμε τι έχει. Θες να γίνεις πορτοκαλί? Θες να γίνει μόβ? Μπα. Θες να γίνεις καφέ? Μια χαρά πράσινος είμαι. Ωραία. Α, μπορώ να σε καταστρέψω μάλιστα. Έτσι που νοιάζεις. Τέλος πάντων. Πατάω start. Κάτι. Ναι, για έρωτα. Πεντάκα. Πώς φαίνομαι που σου κλέψει την ίδια φόρμα? Πρώτη φορά παίζουμε με 5 άτομα. Το κάνω γιατί τώρα θα είναι πιο καλό να Πιο παίξουμε. δύσκολο. Για να... Εντάξει, ναι. Εντάξει, ένα kill είναι μόνο από τον υπόσορ, αλλά λέμε εντάξει. Γκρούμεντ. Με έναν υπόστο. Γκρούμεν. Τι είναι αυτό? Engineer είμαστε όλοι, λέμε ξύ. Εγώ τι είναι αυτό το... Δεν ήμουν έτσι. Και λοιπόν, σύμφωνα με το tablet που... Αυτό τι είναι, Στάθη? Κάτσε να... Δεν ξέρω. Περίγραψε μου τι βλέπεις. Δεν βλέπω, ξέρεις. Νομίζω είμαι γιατρός. Έστω και γιατρός, κάτι είσαι. Λοιπόν, περιμένουμε, βάζουμε το... Και μπορώ να δω ποιοι αν ζουν ακόμα. Οκ. Με το μικρό μου ταμπλετάκι. Οκ. Δεν έχω καμία λήψη. Ελεμεξή τώρα να αγχώνουμε παραπάνω από όλους. Γιατί ο υπόσος καλά εδώ εκεί. Πώς είναι υπόστορ? Σε 5 άτομα ένας. Και αυτός ο ένας δεν ξέρω τι κάνει. Ξέρω ποιος είναι. Γιατί είμαι φάντασμα. Δηλώσεις λοιπόν. Και έχω Και για πεθάνει πες μου. στο... Πώς το λένε αυτό? Αχ, δεν ξέρουμε. Βρήκα μια νεκρή εντωμεταξύ τώρα. Κάτσε να τη δούμε. Λοιπόν. Και για πες μας. Πώς μοιάζει τη φορά? Είναι μπλε. Ωραία, δεν είμαι εγώ, άρα ουσιαστικά αν με πιστευτεί τώρα και ο Νίτσε 13 ψηφίζουμε αυτόν εδώ το γραμμένο. Είναι απλά
παίχτης. Δεν νομίζω να γίνει και τίποτα. Λοιπόν, θα το πω και στο chat γιατί πολλά βαριέμαι. Εντάξει, δεν πέτυχε. Δεν πειράζει. Για το Coden μιλάμε, για το Coden, ναι. Λοιπόν, και αν κερδίσαμε τώρα, θα το δείξει. Νίκη, εντάξει. Win. Γι' αυτό εντάξει, κάτσε να καθίσω εδώ κάτω. Να έρθουν και οι υπόλοιποι να πούμε τα τελευταία μας λόγια. Μάλλον δεν ξέρω. Πού είναι τώρα η Rainbow 18? Μήπως παραμορφεύει στο παλιό διαστημόπλιο που τώρα την κοπανίσαμε για νέο κόσμο. Αχ, δεν βοηθάς. Τέλος πάντων. Έλα κατέβα κάτω εσύ γιατί αρκετά... Θα σε εξαφανίσω από την ύπαρξή σας. Όλοι σας, Άγινο Υπόστορ, ήρθε το τέλος του παιχνιδιού. Βολικό. Και πόσο γρήγορα είναι το kill? Κάτι δηλώσεις ακούμε τώρα. Το kill δεν το αποδεικνύω γιατί πολύ απλά... Άγινο Υπόστορ, θα σε έχω εξαφανίσει σε 5 δευτερόλεπτα. Είναι στην κυριολεξία ο χρόνος. Τέλος πάντων. Έλα να παίξουμε άλλο ένα τελευταίο και ξεκινάμε γιατί γνωρίζουμε όλοι ότι το game θα είναι πολύ καλό. Νομίζω τώρα έχουμε τη Rainbow 18 να είναι mauve. Ωραία θα περάσουμε. Είναι σαν βατομορο γρανίτα που πουλάνε τώρα έτσι για να σε πουλήσουν. Έχεις φάει καμία γρανίτα μόγκες? Κάπως έτσι είναι. Anyway, είμαστε groomed εντωμεταξύ όλοι. Αποκλείεται. Εντωμεταξύ είναι groomed. Engineer. Ωχ, τέλεια. Για το τέλος του παιχνιδιού. Οκ, ναι. Αρκετά μεγάλο, ωραίο, βολικό βίντεο. Σιγά το άγχος. Είναι αυτά τα μανιτά. Βλέπω κάτι μανιτάρια. Οκ. Βολικό. Α, Πανέολα. ποιος πότε πρόλαβε και επέθανα? Τι είναι ο Υπόστορ, ο Φλάς? Εγώ έχω σκεφτεί ποιον μπορεί να είναι. Αλλά να πατήσω ένα skip γιατί δεν είμαστε και τόσο σίγουροι. Δεν έχουμε καθόλου αποδείξεις. Λοιπόν, εγώ κάνω ένα safe skip. Εντάξει, το skip τώρα. Και άλλο θα λέγαμε. Γιατί να ψηφίσουμε κάποιον δεν έχω κάνει. Στάθη, εσύ τι πιστεύεις πως ήταν ο Υπόστορ? Πολύ γρήγορο kill δεν ήταν όμως. Βέβαια ούτε να κάνω ένα task. Οκ, εντάξει. Αν σε ψήφιζα τώρα, έφυγες. Λοιπόν, εντάξει, όλα καλά, όλα αθυρά. Το μόνο που μας έχει απομείνει είναι εντάξει να... Φτιάξτε Στάθη το ίντερνετ. Δεν έχω ίντερνετ. Με πέταξε πάλι. Αχ, Νονία μου το πέταγμα. και εμένα μου έχουν ξεπετάξει έναν ωραίο πράσινο με ένα ωραίο όπλο και να με βρίσκει τυχαίο Ninja 13 στο πάτωμα. Πολύ ωραία. Βολικομένος στα 2. Βολικό. Πάρα πολύ βολικό μιλάμε. Ναι, συμφωνώ. Λοιπόν, επειδή πολύ απλά... Βάζεις ασπίδες. Δεν ξέρω. Επειδή πολύ απλά έχει αναπτυχθεί πολύ μεγάλο το βίντεο, θα σας πω, αν κέρδισαν οι groomed ή Impostor, αρκεί να γράψετε κάτω στα σχόλια Και νικητής. Και έτσι θα σας απαντήσω αν είναι Impostor ή groomed αυτοί που κέρδισαν σε αυτό το παιχνίδι. Γι' αυτό, γεια σας παιδιά και τι κάνουμε. Και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας!